Έρχεστε εδώ, έρχεστε πολύ εδώ. Πολύ ακριβώ είσαι, ρε. Το μυαλό σα είναι στι διακοπέ στο μεταξύ. Εδώ διακοπέ έχουμε να κάνουμε. Πολύ ακριβώ είσαι, ρε. Δεν ξηγέστε καλά, δεν ξέρω πώ την έχετε δει. Από φαρμακείο είσαι. Πάρτε άδεια πρώτα. Εντάξει, και όταν είναι να πάρετε την άδεια, πείτε μας. Εγώ τη Δευτέρα, φίλε, από τη Δευτέρα είμαι αδιούχο. Αλήθεια, μέχρι πότε? Μια εβδομάδα. Α, μέχρι την άλλη Δευτέρα και μια εβδομάδα είναι φυσαρία. Ναι. Εντάξει, όλα καλά. Εντάξει. Ωραία. Τι γίνεται, Νίκο? Πω, από φαρμακείο Μοσκοβίτη. Καταρχάς, δεν είναι Μοσκοβίτη πρώτον. Ναι, δεύτερον, είναι και αυτό ένα θέμα. Δεύτερον, ναι. Ωραία, πρέπει να. Επειδή είσαι λίγο. Έχεις λίγο ζήτημα, ρε παιδί μου, στην κατανόηση των καταστάσεων. Ναι. Εντάξει, πρέπει να καταλάβεις τις παρεχόμενες υπηρεσίες. Εντάξει, δεν θα, δεν θα σε πετάξουμε σε κανένα στενό μέσα με το που ανοίγεις το παράθυρό σου να βλέπεις την απέναντι πολυκατοικία ή το απέναντι σπίτι και η θάλασσα να είναι. Μπες στο αυτοκίνητο, κουβάλα πράγματα, φύγε. Ναι, ναι. Ωραία, εδώ με το που ανοίγεις, ναι. Φεύγεις στον μπαρ και στη θάλασσα κατευθείαν. Ωραία. Δηλαδή, πώς θα το δίνουμε, ρε φίλε? Τι θα στο δίνουμε, sorry κιόλα, α πούμε. Εντάξει. Μπροστά στη θάλασσα είσαι. Ησυχία. Ωραία. Τζιρ, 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 τα τζιτζί και από πάνω σου. Τζιρ, τζιρ, τζιρ δηλαδή. Τι θε, ρε φίλε, άλλο. Εντάξει, ρε φίλε. Για σένα κάτι μπορεί να κάνω. Μια μισή ώρα από το σπίτι σου. Να πει ότι είσαι για μια μακριά να πω, οκ. Okay. Θα, θα συνεννοηθώ με, με τον συνεργάτη. Με, ναι. Με την συνεργάτη. Ναι. Και θα σε ενημερώσω. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αθλητικό Λίμπερο 107,4. Σαν το σκύλο με τον γάτο, σαν το σκύλο με τον γάτο που πλησιάζει, είναι η αλήθεια. Το project αυτό δηλαδή είναι πάρα πολύ. Μην το χώσετε το παιδί τώρα να κατεβείτε. Το project πέρα. Αυτό είναι κοντά. Μην το χώσετε. Το project δεν υπάρχει λόγο. Το βγάζουμε και μόνοι μα, δεν πειράζει. Είναι κοντά το project αυτό. Μέχρι τι 7.30. Άντε, μπορεί να πάρουμε και λίγο παραπάνω γιατί αργήσαμε. Όχι τίποτα, γιατί αυτοί που έχετε κιόλα εκεί πέρα μένουν και στο γιόλο τον πατέρα. Οπότε και τίποτα κοντά. Ναι. Okay. 2, 3, 10, 2, 87 και 3 οκτάρια. Ανοιχτέ οι. Μήνυμα, πώ θέλουμε να κάνουμε. FM γεννό το μήνυμά σα στο 542-22. Και τι πληρώνω, Νίκο, για να στείλω μήνυμα. Τι κάνει. Τι πληρώνω για να στείλω. 2,62 τζάμπα, τίποτα, φίλε. Ντροπή. Ντροπή. Όλα τζάμπα, Νίκο. Και δεν έχουμε για καθόλου χαλή από πίσω και μια χαρά. Πολύ ωραία. Έχουμε. Ευάλτο λίγο να ακούγεται, ρε φίλε. Καλά, εντάξει, μην τη δίνει τόσο. Okay. Αυτό σα άρεσε τόσο πολύ που είδατε την Κυριακή live και θέλω να το ξαναβλέπετε. Το βάλω άλλο, ρε φίλε, πριν. Μάλιστα. Τι να πω. Ο άλλο. Ο άλλο. Ο άλλο. Βεβαίω. Τα πάντα. Κανονικά. Κανονικά. Τι θέλετε άλλο, δεν μπορεί να καταλάβει. Θα έρθει ο άλλο. Με δεσμευτικότητα όμω, μην βγάλει την κοιλιά μου. Όχι, ρε. Όχι, εδώ άλλοι και άλλοι τώρα έρχονται που ξέρει τι μπορεί να γίνει με κυκλοφορήσει κάτι και εμεί έχουμε την εμπιστευτικότητα που έχουμε πολύ χαμηλά. Θα κάνει και ανάκτηση το μέρο. Αγοράζει πάντω το λαμπαοτάρι. Ναι. Πόλκα τι διακοπέ, να ξέρει. Ωραία, πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ. Θα κάνετε, έχετε και σελίδε στο Facebook, δεν έχετε? Έχετε. Θα σε γελάσω. Ευχαριστούμε πολύ το Χρήστο Τσαλτίδη που μας εμπιστεύτηκε για τις διακοπές. Σαν το, του. Σαν το τέτοιο κέντρο αθλητικού ρεπορτάζ και ο Χρήστο Τσαλτίδης και ο Νίκος Παδόπουλος και ο Τάδε και ο Δίνα, τέλος πάντων. Πραγματικά έτσι όπως πάει θα σχηματιστεί ένα μικρό. Ένα καρ. Τέλος πάντων. Τι έγινε, φίλε, τι έχουμε. Νίκο, τίποτα, φίλε, εδώ. Επιστράτευση, είμαστε. Φίλε, καλούν τον κόσμο πάνω στον Εύρο. Χαμός γίνεται. Τι παπά και αυτό τώρα. Τάχα ένα γνωστό μου τον είπαν ήταν σε άδεια και γυρνάει πίσω και τέτοια. Ανάκλεισε διόνυκο στο Ελληνικό στρατό. Μετά και τον... αυτό. Μετά την αλλάξη αδειών, ξέρει τι έχουμε. Τι. Επιστράτευση. Πω... Έχουμε ανάκλεισε αδειών όμω ή παπά η ιστορία. Εγώ για επιστράτευση διάβασα κατευθείαν. Σιγάρε, Νίκο. Του καλούνε. Πώ μα καλούνε, Νίκο, άμα γίνει για μια στραβή. Τηλέφωνο. Τηλέφωνο. Δεν σηκώνω άγνωστα. Λυπάμαι. Μόνο να πάρει πάρα από 2-3 φορέ. Νόμιζα ότι ήταν από την τράπεζα, δηλαδή. Δεν περιμένω θα ήσταν εσεί. Μήπω επικοινωνούν μέσω SMS, ρε φίλε, πλέον. Δεν γνωρίζω και ελπίζω να μάθω ποτέ. Αν και εγώ, όπως έλεγα και με τον Χρήστο πριν, επειδή έκανα αλλού, δεν ξέρω αν θα με καλέσουν από εδώ. Είναι και αυτό ένα θέμα. Ναι. Μπορεί να με καλέσουν κατευθείαν. Μπορεί να πας εθελοντικά, ρε Νίκο, να πας στο μέτωπο. Όχι. Κάτω πάω, εδώ δεν πάω εθελοντικά. Μάλιστα. Και γιατί γίνεται όλη αυτή η φασαρία τώρα? Γιατί οι Τούρκοι άρχισαν τα κόλπα πάλι. Ποια κόλπα, φίλε? Τις προκλήσεις. Θα βγουν στο Καστελόριζο να κάνουν ερευνές, υποτίθεται. Υποτίθεται. Μάλιστα. Για σεισμικές δονήσεις και κάτι τέτοια. Αλλά εμείς είμαστε στην. Ναι. Είμαστε σε πλήρη ετοιμότητα. Ε? Σαν χώρα μεταφέρει... πάντα. Μπράβο. Πάντα. Και οι Γερμανοί βγήκαν και δηλώσανε σταματήσει τι προκλήσει. Και τώρα οι Τούρκοι φοβήθηκαν και θα σταματήσουν τι προκλήσει. Δεν είναι. Νίκο, το θέμα είναι εμεί να είμαστε έτοιμοι, φίλε. Κανένα δεν θα μα βοηθήσει στα δύσκολα. Πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Να πάμε να βρούμε το χαρτί μα τώρα τη απόλυση. Τι γράφει που πάμε. Ναι. Πού είναι αυτό το χαρτί, άραγε. Ιδέα δεν έχω. Τέλο πάντων. Για να είμαστε, ρε φίλε, μάχημοι, άμα χρειαστεί. Τι φαντάζεσαι τώρα, βαράει το κινητό. Με ο κύριο Μοσκοβητή. Όχι, λάθος κάνατε. Λάθος κάνατε. Είναι σε κόμμα. Δεν μπορεί να σας μιλήσει αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο φίλο για σήμερα. Ανοιχτές και οι γραμμές 2, 3, 10, 2, 7 και 3 οκτάρια. Καλησπέρα στον πρώτο.
Καλησπέρα σας, αντιπέραρχος εναποστρατεία σας καλή. Διατάξτε! Διατάξτε! Τι κάνετε? Καλά, εδώ ετοιμαζόμαστε. Πολύ καλά. Γυαλίζουμε τα άρβιλά μας. Έτσι, έτσι, μπράβο, γιατί εσείς οι νέοι πρέπει να πάτε. Α, μπράβο. Λευκό, οπότε δεν έχουμε θέμα. Ναι. Να πάτε εσείς, να περάσετε καλά, όμορφα, ωραία, να κάνετε σκηνάκια. Έλα, ρε, όλο γίνεται τώρα για αυτό, για τις 24 Ιουλίου που θα κάνουν τη λειτουργία της Αγίας Σοφιάς που θα κάνουν και κάνουν νέες προκλήσεις επί προκλήσεων. Εντάξει, ήταν ναι. Κάτι, γνωστοί Τούρκοι, γνωστοί τέτοια. Τους έχουμε, εμείς τους τα διδάξαμε αυτά, ρε φίλε, τότε με το, οι φαναριώτες. Στην τουρκική πολιτική δικιά μας είναι. Μην τα έχουν διδάξει όλα τους Τούρκους. Δεν ξέραν αυτοί, μπουνταλάδες, ήταν μια ζωή. Είναι ένα πόρις που θα συμβάζει 1400 μόνοι σκλαβωμένους αυτοί οι άνθρωποι. Πραγματικά, ναι. Σου δημιουργεί μια εντύπωση. Φίλε, να σε πω ένα πράγμα. Κάθε χρόνο τους βλέπεις, κάθε χρόνο όμως, δε φίλε, να μπαίνουν από την Εγνατία οδό, ερχόμενοι από την Κωνσταντινούπολη τέλος πάντων, και αντί να συνεχίσουν ευθεία για να βγουν προς τα Σκόπια, για να φύγουν πάνω, να κάνουν το tour, για να βγουν Ελβετίες, Γερμανίες, που εκεί που δουλεύουν τέλος πάντων. Και ρε φίλε, σχεδόν κάθε χρόνο οι ίδιοι και οι ίδιοι να μπερδεύουν και να μπαίνουν Θεσσαλονίκη. Και μετά να ψάχνονται να βγουν πώς θα βγουν στην τέτοιο. Πώς θα βγουν στην Εγνατία, στην Εθνική Οδό για να βγουν στα Σκόπια. Και βέβαια ξέρεις τους κάναμε, το έχεις ακουστάτη, τους κάναμε. Για πες. Για πες. Οι Τούρκοι ξέρεις, επειδή είναι οι πρώτοι που όταν βγήκε το όνομα Μακεδονία για τα Σκόπια, ήταν οι πρώτοι που τους αναγνώρισαν. Mm-hmm. Και έχουν τέτοια ρότα ρε παιδάκια από το δικό τους Υπουργείο Εξωτερικών, ότι όποτε μπαίνουν στην Ελλάδα να λένε το όνομα Μακεδονία. Ναι. Κάθε φορά μπαίνανε που μπαίνανε αυτό, σου λέω που το είναι πραγματικό που σε λέω. Μπαίνανε, ρωτούσαν Μακεδόνια, Μακεδόνια, Μακεδόνια και εμείς ανάλογα που ήταν, τους θέλαμε και ανάλογα στο ανάλογο Μακεδονία. Δηλαδή, αν ήταν ας πούμε προς το Καλοχώρι, τους έστειλε στο αεροδρόμιο Μακεδονία, αν ήταν την άλλη πλευρά, τους έβλεπε στα χτέλ Μακεδονία, ας πούμε, ανάλογα που ήταν, ας πούμε. Και να τους βλέπεις να βγαίνουν από το αεροδρόμιο 7, 7, 8, 8 αυτοκίνητα και να ξαναρωτάνε, να τους ξαναστέλνεις πάλι μέσα και να ξαναγγέλνουν πάλι μέσα. Τι να πεις. Το καταλάβεις, τους κάνουμε. Ναι, ναι, απλά. Δεν το έχω παρατηρήσει αυτό το οποίο λες. Θα μου πεις δεν είσαι και στον δρόμο σε όλη την ώρα, γι' αυτό. Okay. Τώρα δεν έχει πολλούς. Ναι. Τώρα δεν έχει πολλούς. Αυτό γινόταν όταν ερχόντουσαν από την Ιγουμενίτσα. Α, μάλιστα. Στην Κωνσταντινούπολη, πέραν όλη την Εγνατία εδώ και κάπου εκεί μπερδευόντουσαν. Και πέραν είτε Θεσσαλονίκη, μετά ξαναβγούνε πάλι προς το Τιτάν, είτε από την άλλη πλευρά πάλι πέραν από Θεσσαλονίκη. Μπερδευόταν οι σπινακίδες. Και πέραν μέσα κατευθείαν. Δεν περνούσαν. Δεν στρίβανε δεξιά που λέει και για Αθήνα. Σκόπια και τα τι αυτά, ή συνέχεια Ιγουμενίτσα, πώς το λένε, για Βέρεια που πάει η Γνατία εδώ, ερχόμενη από Καβάλα, έτσι. Ναι. Και μπαίνανε μέσα στην πόλη πάρα πολλές φορές. Αν σου πάρεις και άλλους ταξιδίτες, ας πούμε. Εχθές ο συνάδελφος που βγήκε και με... Εγώ είπα ότι ο ποδηλατόδρομος σβήνει μπροστά στο Λευκό Πύργο. Σβήνει. Δεν είπα ότι σβήνει μετά το Λευκό Πύργο. Ναι. Εντάξει. Okay. Κάπου διάβασα σήμερα ότι μαζεύουν υπογραφές οι κάτοικοι της Καραμαλή για να αποσυρθεί ο ποδηλατόδρομος. Ναι! Ο οποίος πρέπει να τελείωσε σήμερα το. Όχι, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να γίνει και μέσα στην Εγνατία, κανονικά και με τον νόμο. Και μοναστηρίου, φίλε, γιατί όχι. Βέβαια. Βέβαια. Να φτάσουμε και στο μοναστηρίο. Παντού ποδήλατα. Παντού ποδήλατα. Να γίνουμε Όσλο. Πήρε τηλέφωνο το φιλαράκι σου σήμερα, Νικό. Ποιος? Το Χρυσταθό. Ποιος, που βγαίνει και λέει για το... Ο Πάκος, ξέρετε, πώς το λένε, που τώρα έχει βάλει και κάνει διαφορετικό. Ψαλτίδης. Ο Χρήστος, ναι. Ο Χρήστος, Ο μόνος που μπορεί να το πει είναι ο Ψαλτίδης, γιατί τον έκλεινε. Ναι. Τον Νίκο. Ναι. Άφησε να μιλάει. Ξανά άνοιγες πάλι τον Νίκο, πάλι αυτός έλεγε και δεν σταματούσε. Τον είπε ο Ψαλτίδης μια φορά, γιατί αυτός είπε... μα πρέπει να πληρώσετε λέει και τις προστασίες. Και το λέω ο Χρυσάνθος, ειδικές προστασίες και συνέχισε. Αλλά δεν απάντησε. Και δεν έχει απαντήσεις ρε γι' αυτό. Δεν έχει όχι. Αλλά αν βγει, επειδή το είπα και το πρωί, γιατί αύριο μπορεί να βγει στο Ταλτίδι, αν μπορεί να μου πει, γιατί είπε για την εργασιακές σχέσεις, εγώ επαναλαμβάνομαι πάλι σήμερα, έτσι κακό αυτό, αλλά δεν πειράζει. Το σβήσε, το πλήρωσε, δεν με απάντησε, δεν βγήκε να απαντήσει. Ο Σβίκα. Πού το θυμήθηκες, ρε. Ο Σβίκα. Πού το θυμήθηκες. Μέχρι τις 7.30 και τι μπορεί να γίνει, Χαμός. Και το δικό σου τηλεφώνημα έχει φέρει άλλους 3 στο τηλεφωνικό κέντρο από ό,τι ενημερώνομαι. Ωραία, να κλείσω τότε, γιατί θα γίνει αυτό το ποδηλατόδρομο της Καραμαλής. Σε ποια πριν κλείσει, σε ποια περιοχή είσαι και τι κίνηση υπάρχει. Βλέπω τον ναό πίσω μου. Ρεπορτάζ από τη Χαριλάου, λοιπόν. Να είστε καλά, κύριε Αντώνη.
Βεβαίως. Τρία αυτοκίνητα όλο και όλο και με την πορεία συνεχίζεται την ανωδική πορεία του Άρη μας και μπροστά. Βεβαίως. Έχετε νόημα πως περάσει ο Ματέο από την Αλκμίνης λίγο. Έγινε. Ναι, βεβαίως. Θα πάρω τηλέφωνο κατευθείαν, εννοείται. Βεβαίως. Να είστε καλά. Να είστε καλά, κύριε Αντώνη. Στον επόμενο φίλο, καλησπέρα. Δεν περίμενε, στον μεθεπόμενο φίλο, καλησπέρα. Γεια, παιδιά, τι κάνετε. Γεια σα, γεια σα. Καλά είστε. Δόξα τω Θεώ, λέμε. Υπάρχει λύση για το ποδηλατόδρομο. Εντάξει, τώρα ο ποδηλατόδρομο δουλειά είναι. Έτσι να το δείτε, δουλειά γίνεται. Ναι. Γίνεται μια δουλειά, πρέπει να γίνει αυτή η δουλειά τώρα. Ναι. Με τα ποδηλατά και όλα αυτά. Εμείς τη δουλειά θέλουμε να κάνουμε. Κοίταξε, υπάρχει λύση και για το ποδηλατόδρομο και για πολλά άλλα. Ειδικά για τα ποδήλατα, δηλαδή πλέον έχω καταλήξει να ξαναρχίσουν οι τράπεζες, φίλε, να δίνουν δάνεια, κάρτες, ιστορίες, κλαπατσίμπανα. Ναι. Να μπορείς να πας να αγοράεις μηχανάκια, αυτοκίνητα και τέτοια και να φάει ένα κλότσο το ποδήλατο από εκεί που ήρθε. Εγώ στο λέω. Εγώ στο λέω αυτό και υπέγραψε το. Και με κάποιους μπορεί να γίνει, με κάποιους άλλους δεν νομίζω. Με όλο τον κόσμο, όλο τον κόσμο, όλο τον κόσμο. Άμα γίνει ξανά αυτό που ζήσαμε χθες, δεν θα ασχοληθεί κανείς με ποδήλατα. Τι ποδήλατα. Ξέρεις τι, εγώ άντε να, που δεν συμφωνώ πάλι, αλλά άντε να πω οκ okay, για τον ποδηλατόδρομο πάνω στη Νίκης. Τον ποδηλατόδρομο. Το ποδήλατο στη Θεσσαλονίκη το 2020 δείχνει φτώχεια. Ναι, πέρα από αυτό. Ωραίο. Ωραία προσέγγιση. Ωραία προσέγγιση αυτή. Φτώχεια, ρε φίλε, μπατηριά. Ναι. Δεν ήμασταν εμείς πόλη του ποδηλάτου. Κάτι εναλλακτικό, σωστό. Ναι, αλλά προσπαθούμε να γίνουμε, κατάλαβες. Εγώ σου λέω, άντε στη Νίκη. Άμα δεν έχουμε να βάλουμε βενζίνη, γίνουμε. Άντε στη Νίκη πάει και έρχεται. Πάνω στην Εγνατία, ρε φίλε. Για ποιο λόγο να κάνει ποδηλατόδρομο, δηλαδή. Εσύ δουλειά κάνουμε τώρα, σε με τώρα που θέλουμε να το άμα θέλουμε πάρουμε. Κονδύλια έρχονται απ' έξω να πω, το κάνουμε μοναστήριο, το κάνουμε εδώ, το κάνουμε και στον περιφερειακό. Μα είναι και εκεί θα χρειαστεί, το κάνουμε. Απ' δώστε κανένα δάνειο να πάρουμε αυτοκίνητο τώρα και εμείς για να ασχολούμαστε όλα τα ποδήλατα. Μπατζηριά τώρα εκεί πέρα. Αν δεν πάρει ο Κοσμάκης αυτοκίνητα και κάπου. Αυτά μόνο με το Πασό. Έχει ποδήλατο τώρα να πούμε. Με τον Αντρέα. Δώστε κάμπριο εκεί να βγάλουμε. Μπράβο. Μα τι θα σου έλεγα, δώσε μηχανάκια. Λοιπόν αυτά παιδιά. Να σε καλά. Ωραίο. Λακωνικό και φτώχεια φίλε. Πολύ καλό. Θα μπορούσε να είναι τίτλο σε άρθρο ενδεχομένω. Ναι. Σε άρθρο παρέμβαση. Ναι, ναι. Τι έγινε, Νίκο, έχουμε άλλο ή μα έκλεισε άλλο. Όχι, άρα μια καλή ευκαιρία να πάμε στο διάλειμμα. Νίκο, είναι μια καλή ευκαιρία, ναι. Νομίζω πω ναι και επιστρέφουμε σε λίγο με τι δικέ σα τηλεφωνικέ γραμμέ. Εδώ είμαστε, αθλητικό Λίμπερο 107,4 σαν το σκύλο με το γάτο. Επιστρέφουμε μέχρι και τι 7.30 θα πάμε παρέα. FM βγαίνουν τα μηνύματά σα στο 542-22 με χρέωση μόλι 0,62 λεπτά συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ. Έχει ο Νίκο Μοσκοβίτη μπροστά του ανοιχτά τα μηνύματα. Τα έχω, ναι, βέβαια. Πούνα λίγο το ποντίκι. Βέβαια. 2-3-10-287 και 3-8 για ανοιχτές οι γραμμές. Πάμε στον επόμενο φίλο. Ναι. Ωραία. Ναι. Τουρίστες. Ναι. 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 Α, εγώ είμαι, ακούγομαι. Εσείς κύριε. Είστε βεβαίως, γεια σας. Γεια σας παιδιά, τι γίνεται. Καλά, δόξα τω Θεώ. Έχω εδώ κάτι γραπτά μπροστά. Μη μας διαβάζεις πάλι βρε αυτά. Όχι, δεν θα σας διαβάσω τίποτα. Όχι, διάβασέ τα, διάβασέ τα, σε παρακαλώ. Ναι. Όχι, θα σας εξηγήσω ακριβώς. Για πες. Ποιες δύο ομάδες είναι, βασικά δύο ομάδες στο στον ελληνικό αθλητισμό, να μην πω στο ελληνικό ποδόσφαιρο, όχι, στον ελληνικό αθλητισμό, mm-hmm. η μία πρέπει να νιώθει υποτακτική και πλήρως υποταγμένη στην άλλη. Παρακαλώ. Ποιες είναι οι δύο? Σας ακούμε με προσοχή. Νομίζω ότι η πλήρως υποτακτική είναι ο ΠΑΟΚ και είναι όχι, υποταγμένο όχι, στην άλλη. Η μία πρέπει να νιώθει μεγάλη υποχρέωση στην άλλη, να μην πω υποτακτικότητα, αν και θα έλεγα και υποτακτικότητα είναι λίγη, μικρή λέξη για να το περιγράψω. Ο ΠΑΟΚ στην ΑΕΚ, κύριε. Σας λέω με παραδείγμα. Όχι, όχι. Όχι, ε. Όχι, βέβαια. Ακούστε, ακούστε. Αλεξάνδριο Μέλαθρο. Ξέρετε ότι έχει γίνει ανακαίνιση. Από το 2004. Βέβαια. Το Αλεξάνδριο Μέλαθρο. Βέβαια. Στο γνωστό Παλέντεσπορ. Ναι. Πόσο στήκησε 16 εκατομμύρια. Ή. Τι λέει εδώ πέρα. Σημειώνεται τέλος. Ότι η χρήση του Αλεξανδρίου παραχωρήθηκε από το 2004 και για τα επόμενα 20 χρόνια στην ομάδα του Άρη. Ξέρετε γιατί παραχωρήθηκε στην ομάδα του Άρη. Γιατί? Γιατί πιο μπροστά έχουμε αφιέρωμα ιδιόκτητα γήπεδα. Uh-huh. Και τι λέει εδώ πέρα, αφιέρωμα ιδιόκτητα γήπεδα, ήδη από το 1995, να μην σας τα πολύ λέω, ναι, το κλειστό της Πηλαιάς έχει τελειώσει το 2001. Εννοείται με το κλειστό γήπεδο μπάσκετ του ΠΑΟΚ, κύριε. Του ΠΑΟΚ, ναι, ναι. Με 100%, με 100% κατασκευή από το κράτος. Μάλιστα. Σε ολοκλήρωση από το κράτος. Ξέρετε πόσο στήχησε, 30 εκατομμύρια. Ευρώ. 10 δισεκατομμύρια ελληνικές δραχμές. Μάλιστα. Από 4 κόστησε 10. Ξέρετε γιατί νιώθει. Πάω σε ένα άλλο παράδειγμα και τελευταίο. Ναι. Λέει ανύπαρκτες ΚΑΕ στη λίστα με τους μεγαλοφιλέτες.
ο ΠΑΟΚ και ο Άρης με συνολικά χρέη. Ο ΠΑΟΚ 68 εκατομμύρια. Προσέξτε, όταν ο Άρης είχε παλιά μεγάλη καή ομάδα. Αυτό το διαβάζω το βόη. Δεν είναι κάτι που είναι. Η παλιά καή είναι όμως και το για τον Άρη και για τον ΠΑΟΚ. Παλιά έγινε ειδική καθάριση, κύριε μου. Με τον νόμο του κυρίου Βενιζέλου. Ναι, ναι, σωστά. Γιατί πρέπει να νιώθει ο Άρης υποτακτικότητα στον ΠΑΟΚ. Α, γιατί αν δεν ήταν ο ΠΑΟΚ. Θα συμφωνήσουμε λοιπόν. Καλά τα λέτε. Ακούστε. Για πείτε. Προσέξτε για γιατί. Ναι, ναι, ναι. Πάντα ο ΠΑΟΚ, δηλαδή του ΠΑΟΚ το γήπεδο είναι 30 εκατομμύρια, είναι εξ ολοκλήρου δικό του. Δηλαδή δεν το έχει μόνο για τη χρήση. Δηλαδή το έχει για συναυλίες, μπορεί να το κάνει οτιδήποτε να βγάλει λεφτά. Ναι. Ακολουθεί ο Άρης από σου λέει. Έκανε παίρνει ο ένα ξερολούκμο και ο Άρης. Πάρε και στον Άρη ένα ξερολούκμο. Αν δεν ήταν ο ΠΑΟΚ που θα χρωστούσε 68 εκατομμύρια, δεν πρόκειται να έμπαινε και ο Άρης. Ουρά του ΠΑΟΚ, με καταλάβατε. Έχετε δίκιο, κύριε. Πρέπει να νιώθει πλήρη ναι ευνό. Γι' αυτό και βλέπετε ο Άρης πάντα πολεμάει τον Ολυμπιακό. Ενώ δεν έχει καμιά δουλειά με τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός δεν έχει πουθενά χρέη. Ο Άρης έχει σχεδόν 10 φορές. Πολεμάει τον Ολυμπιακό, τον Ολυμπιακό που του έχουν διαγραφεί. Έτσι, αλλά τι έτσι κάνει, άμα μιλάνε, δηλαδή και ακόμα και δύο που μιλάνε σε πάρε οτιδήποτε, δημοσιογράφοι, όταν άλυτε μιλάνε ένας Αριανός και ένας ναι ΠΑΟΚτσής, πάντα τη κουβέντα την πάνε στον Ολυμπιακό. Έτσι. Δεν λέει, ρε φίλε, εγώ είχα 68 εκατομμύρια, μαγιά, εγώ τον ΠΑΟΚ το παραδέχομαι, μαγιά του πήγε... Πιστόλοι κύριοι, γεια σας, ναι. Μπήκε. Κλείντε στο κουτά, αλλά ο Άρης από πίσω ακολουθεί σαν τη μαμουδίτσα. Μην πείτε κάτι παραπάνω, νομίζω τα είπατε όλα, είστε σαφέστατος. Όταν θα σας λέει Αριανός κάτι, θα του λέτε εσύ. Τι άλλα λέμε ως Αριανός, για πείτε. Χάρη σε μένα, έχεις διαγράψει εκατομμύρια χρέη. Δίκιο έχει. Μάλιστα. Έχεις και το Παλέντεσπορ προς χρήση. Έτσι, μπράβο. Να μην τα... Έχουμε και μια άλλη περίπτωση, αλλά... Άλλη φορά την αποκλείσεις στην εβδομάδα, πάμε στον επόμενο. Να είστε καλά, να είστε καλά. Γεια σας, γεια σας. Στον επόμενο, ναι. Δεν περίμενε. 2-3-10-2-87. Και τρία άδικο έχει. Ανοιχτές οι γραμμές. Ειδική εκαθάριση από πίσω. Νόμος Ορφανού από πίσω. Ωραία. Σε όλα. Άρθρο 99 και εκεί. Όλα για την Μπάκτσου ξεκίνησαν δηλαδή. Η ειδική εκαθάριση, φίλε, ξεκάθαρα έγινε από τον Βαγγέλη Βενιζέλο για τον ΠΑΟΚ. Τι ψέματα να λέμε. Πασοκάρα. Ωστόσο δεν πήγε μόνο ΠΑΟΚ με στην ειδική εκαθάριση, Νίκο. Πασοκάρα. Νίκο, πολλές ομάδες, πολλές καλές είχαν μπει. Όπως και ο Νόμος Ορφανού που είχε γίνει για τον ΠΑΟΚ υποτίθεται. Και είχαν μπει σχεδόν όλες οι ΠΑΕ. Νίκο. Αλλά και τον ΠΑΟΚ έγινε. Είτε καλά, λίμωνο, ναι, εννοείται. Πάμε στον επόμενο φίλο. Καλησπέρα. Έλα, τι γίνεται. Έλα, κλεωμένη. Έλα, ρε, τι γίνεται. Τι έγινε, τι έχουμε. Τι να γίνει, καλά, μωρέ. Καλά, μωρέ, καλά, μωρέ. Το παλατάκι ο μόνος που του γέμισε ο Σάκης Ρουβάς ήταν. Πιθανό. Και ο Άρης φέτος. Και ο Βολεϊκός Ηρακλής. Και ο Βολεϊκός Ηρακλής, ιδέα τώρα. Ότι πριν από 100 χρόνια. Αυτοί όλοι το γέμισαν στις κερκίδες μόνο. Όταν είχε συναυλία ο Ρουβάς εκεί πέρα στο παλατάκι, κρεμόταν και από το ταβάνι ο κόσμος. Όταν είχαν έρθει πρώτη, έτσι κρεμόταν και από το ταβάνι ο κόσμος. Κυριολεκτικά κρεμόταν και. Πού κρεμόταν και από το ταβάνι. Πάμε πάλι. Τώρα για Έλληνες τραγουδιστές μιλάμε. Τώρα η Prodigy και εντάξει, άμα έρθει. Ναι, ξέρω εγώ τώρα, εντάξει, ναι, σωστά. Άμα έρθει και ένας ξένος, ας πούμε, διάσημος, αν έρθει, ας πούμε, ποιος διάσημος ξένος να έρθει. Ο Justin Bieber, ας πούμε. Ναι, θα το γεμίσει, εννοείται. Μπίπερ. Ναι, ο Justin Bieber, ναι. Μπίπερ. Εκπληκτικός τραγουδιστής. Καλός, Είναι ο Ρουβάς, ας πούμε, ήταν ο Ρίκι Μάρτιν. Κλεωμένη, έχει ένα τραγούδι ο Justin Bieber, Παύλα Μπίπερ. Θέλω να το συζητήσω μαζί σου αυτό, το οποίο λέγεται Sorry, το οποίο το θεωρώ εξαιρετικό pop τραγούδι και δεν έχει πάρει το hype που θα έπρεπε. Κάποιοι το κοροϊδεύουν, είναι κομματάρα. Το ξέρεις. Πού να ξέρουν αυτοί. Βάλτε το λίγο, ρε Νίκο. Κοίταξε, επειδή βασικά με ξένη μουσική δεν ασχολούμαι πολύ. Με ξένη μουσική. Αλλά ακούω κάπου, ας πούμε. Ναι, τώρα τους διάσημους μου, ας πούμε, ο Ρίκι Μάρτιν μου αρέσει πολύ, αλλά τώρα αυτός τα παράτησε, νομίζω. Πιο πολύ είμαι των ελληνικών εγώ, αλλά συγκεκριμένα ελληνικά, όχι ό,τι να είναι. Καλά, ναι, ποιότητα. Λοιπόν... Για την Κέντη Γαρμπή που δίκασε την Dua Lipa σήμερα, έχεις να πεις κάτι, μιας ακούς ελληνικά. Για την Κέντη Γαρμπή που... Δίκασε την Dua Lipa, που ανέβασε το χάρτη της Μεγάλης Αλβανίας που φτάνει μέχρι... Αχ, τώρα ανοίγω. Αχ, κόλλησε. Φτάνει μέχρι μέσα στην Ελλάδα, τέλος πάντων. Ναι. Αυτά τώρα είναι πολιτικά. Τώρα δεν έχω γνώμη για τα πολιτικά. Δεν θες να πολιτικοποιείς το λόγο σου, ναι. Οκ. Το καταλαβαίνω. Δεν μπορώ να ασχοληθώ τώρα με τα πολιτικά. Και ο Ρουβάς, ας πούμε, είχε κάνει παλιότερα συναυλία στην Τουρκία, θυμάστε. Τότε που είχε γίνει και τον μπάχαλο. Και ο Νταλάρας, η πράσινη γραμμή.
Βέβαια, αυτά βέβαια. Τώρα είναι πολιτικά θέματα ναι. που δεν μπορούμε να μπούμε μέσα. Α, μάντα προσπάθησε να μην κάτσε μετά, τελειώσει κλεωμένη, ξεφωνήσει ο Θεσσαλονίκη στο πώ. Ναι, δεν με νοιάζει, φίλε. Ξεφώνησε με. Κλεωμένη, πε τα φλαράκια. Να, και θα με ξεφωνήσει και θα με ξεφωνήσει. Όσον αφορά τα αθλητικά, να πούμε ότι ο Ματέο Γκαρσία, όποια ομάδα και να τον ζητήσει, αυτό θέλει να έρθει στον Άρη. Θα έρθει, ρε παιδιά, θα έρθει. Νομίζω ότι τώρα, άμα μείνει και ο Φετφαγίδης, θα χαθεί η μπάλα που λες, Νίκο. Να έχεις τώρα μπροστά, έχεις από τη μια μεριά θα έχεις το Ματέο Γκαρσία, από την άλλη το Φετφατζίδη, πίσω θα έχεις το Μπερτόλιο σαν οργανωτή, Σέντερ Φόρφανιο Σαντίκου, Σάσα Ματί για τα αμυντικά χαφ. Καλά, μην παίρνεις και όμπου γι' αυτό. Η άμυνα, ναι, λέω με τα τωρινά δεδομένα. Ναι, τα τωρινά δεδομένα, ναι. Καλά, κάτσε και ο Ματίγια ακόμα δεν έχει ανανεώσει, κάτσε. Καλό σου Ματίγια. Ο Σάσα έχει συμβόλαιο, Ματίγια δεν έχει. Ο Κουέστα τερματοφύλακας, δεξιά ο Σάκητς, αριστερά ο αριστερός μπακ που θα πάρουμε. Και το κεντρικό δίδυμο ο Ρόουζ. Μπακάρα θα έρθει σε αριστερά, χαμός θα γίνει. Ναι, μπακάρα αριστερά. Και στο κέντρο άμυνας να βάλω με τα τωρινά δεδομένα τον Ρόουζ και ποιον άλλον. Και το Δελιζής. Και το Βαντάικ. Το Δελιζής, ο Σόζα δεν έχει συμβόλαιο, κλειωμένη. Θα παραμείνει. Τώρα δεν το βλέπω πολύ εύκολο. Τώρα που ο πρόεδρος τα χώνει και παίρνει Ματέο Γκαρσία εκεί 2 εκατομμύρια και δεν συμμαζεύεται όσα δίνει. Δόντια θα δώσει, εντάξει. Ναι, καλά, οκ. Okay, ένα ακόμα κάτι θα δώσει ο πρόεδρος στην άλλη κουβέντα. Με τέτοια ενδεκάδα. Γιατί δεν χώνει και εκεί πέρα να το πάρει. Πόσο το δίνει στο Γιαννούλη, φίλε. 5-6 εκατομμύρια το δίνει στο Γιαννούλη, ρε. Τι 5-6, 5-6 είναι λίγα. Λίγα. Αφού χώνει πρόεδρο. Θε κι άλλα. Βέβαια, οι άλλοι πουλάνε το τζιμί κατ' όσα πουλήσουμε και εμεί στο Γιαννούλη. Αφού χώνει, ρε φίλε. Για πε κλεμμένη. Τέτοια ενδεκάδα. Θα χαθεί η μπάλα με τέτοια ενδεκάδα. Ναι. Έτσι. Πού να φυλάξει, δηλαδή μπροστά τώρα, άμα έχει αυτού. Τίποτα, δεν παίρνει την μπάλα. Φετφατζίδη, Γκαρσία, Σαντίκου και τον Μπερτόλιο. Άντε τώρα, ποιον να φυλάξει. Θα παίξει, α πούμε, με τη Λάρισα στην πρεμιέρα. Το Σαντίκου δεν έχει κλείσει το μεταξύ. Δεν έχει σημασία. Ναι, άμα έρθει ο Σαντίκου που είναι κοντά, α πούμε, παίζει, α πούμε, στην πρεμιέρα με τη Λάρισα. Με τι να φυλάξει τώρα το κεφαλωτήρι, για πε με. Κεφαλωτήρι, μάλιστα. Τρία σε ρίξει μέσα θα φάει. Θα φάει 15 γκολ. 15 γκολ θα φάει κιόλας. Απάρχει τον Ουάρντα. Μάλιστα. Ουάρντα. Τον Ουάρντα... αρέσει. Τον ήθελε. Αρέσει. Τον ήθελε ο άλλος. Άστο, δεν είναι. Ουάρντα μάλλον δεν θα μείνει. Θα πάει πάλι δανεικός κάπου ή εκτός άμα τον αφήσουν ελεύθερο. Δεν θα ανανέωσει με τον ΠΑΟΚ. Ανανέωσε ο Ουάρντα με τον ΠΑΟΚ. Πάει. Το χάσαμε. Αυτός άμα μείνει στην Ελλάδα θα πάει σε καμιά Τρίπολη. Θα πάει τίποτα. Τρίπολη, όχι. Σε τέτοιες ομάδες. Σε τέτοιες ομάδες θα πάει. Ας πούμε, μπορεί να πάει, ας πούμε, θα ανέβουν τα Γιάννενα, ας πούμε, μπορεί να πάει στα Γιάννενα παράδειγμα. Α, παλιά αυτά. Τώρα κόπηκαν. Τα Γιάννενα δεν ανεβαίνουν. Τα Γιάννενα. Εντάξει, για να ανεβαίνουν δεν θα πάρουν τον Άρντα. Αλλάξανε προτιμήσεις, να το πούμε έτσι. Τώρα δεν. Ναι. Παλιά αυτά. Έχουν άλλες προτιμήσεις, πιο ερυθρόλευκες. Και για τον μπάσκετ, άμα μείνουν, ας πούμε, άμα μείνει ο κορμός ο περσινός. Θα πα η συνέλευση αύριο κλειωμένη. Όχι, τι να κάνω στη συνέλευση. Σωστά. Άντερε, δώστε κανένα τάλιρο εκεί πέρα. Τι να κάνει η συνέλευση που είναι για το μπασκετικό αρεκλεωμένη, να πα να ακούσει να μιλήσει κι εσύ, γιατί. Τι να μιλήσω, του ξετινάξω να μιλήσω εγώ. Α, οκ, εντάξει. Λοιπόν, μην έχουμε τέτοια. Άμα μείνει ο κορμό ο περσινό, είναι τον Ντολιόπουλο και δύο ξένου, έναν άσο καλό και ένα τριάρι, να βγούμε βρολίγκα. Τετράδα. Τετράδα. Πα τετράδα κατευθείαν. Ποια τετράδα, κάτσε να πούμε playoff και βλέπουμε μετά για τετράδα. Μην ανοίγεστε. Εδώ ακόμα μεταγραφέ δεν μπορεί να κάνει. Θα κάνεις αυτούς. Στον μπάσκετ είναι πιο εύκολο γιατί δεν είναι το μπαμ μπορεί να υπάρχει αλλά μπορείς να πάρεις παίχτες που παίζουν ήδη στην Ελλάδα. Αν δεν είναι πιο εύκολο. Όπως το ποδόσφαιρο. Πώς να το Λιόπουλος μια μεταγραφή. Έχει τόσους Αμερικανούς που παίζουν στην Ελλάδα. Δανεικός ο Λιόπουλος. Εντάξει, έστω και δανεικός σας είναι. Δεν πειράζει. Δανεικός σας είναι. Άμα πάρεις και έναν άσο, ένα playmaker και έναν... Και ένα τριάρι, όχι σαν αυτό το κατσίκι των Κετσεβίτσιους που είχαμε πέρσι. Δεν ήταν τριάρι ο Κετσεβίτσιους. Τι ήταν? Διάρι. Shooting guard. Να σου πω, κλεωμένη. Shooting guard χωρίς να έχει shoot. Κώστα Βασιλιάδη θα ήθελε στον Άρη. Βασιλιάδης. Ναι. Τώρα δεν ξέρω, αυτός πόσο χρονών είναι. 35. Τρία μεγάλος είναι. Ναι, σε χάλαγε. Ναι, αλλά το τριποντάκι. Σε χάλαγε. Αλλά νομίζω πέρα στον πάκο. Και τι budget έχει αυτός. Πόσα λεφτά παίρνει αυτό. Θέλει ρε παιδί, μα άμα έρθει στην Ελλάδα δεν θα είναι με τα λεφτά που θα έπαιρνε έξω. Ο Ηρακλής και για τον Ηρακλή δεν ακούστηκε. Όχι. Στον ΠΑΟΚ δύσκολο, ε. Η Κάι Άρης ανακοινώνει. Κάτσε, εγώ τον ακροατήρωτσα. Θα τον ήθελε ρε παιδί μου. Άσε τα λεφτά και δεν θα ήθελε να σκοτώσει Βασιλιά στον Άρη.
αλλά είναι διάρρη τριάρρη. Γιατί τριάρρη θέλει ο Άρης τώρα. Μα και ο Τολιόπουλος. Παιδί μου τώρα βάζει τρίποντα, αυτό μας ενδιαφέρει. Έχει το σου, το μακρινό. Βάζει, ναι, θα ήταν πολύ καλή επιλογή. Παρότι παουξάκι άρρωστο. Πραγματικά, αυτά τώρα ξεπερασμένα είναι. Εντάξει, εδώ πέρα να φανταστείς, εδώ πέρα ο Φασούλας και πήγε στον Ολυμπιακό. Καλά, εντάξει, αυτό είναι δυνατόν. Εδώ τα πότος έχει φορέσει φανέλα του Πάκου, τι να λέμε. Έχει γράψει ιστορία, δεν έχουν, αυτά δεν έχουν σχέση τώρα. Και ο Κατσούλης πήγε σε όλες τις ομάδες. Έτσι. Εντάξει, και τώρα παλιότεροι παίχτες. Μόνο λευταίες έσκησε συμβόλαια, αλλά αυτά δεν τα λέτε. Ναι. Οι παλιότεροι ήταν πιο δεμένοι με τις ομάδες, ας πούμε. Οι παλιότεροι παίχτες. Τώρα οι φετινοί παίχτες, οι τωρινοί παίχτες, ας πούμε, στη μια χρονιά είναι στη μια ομάδα, την άλλη στην άλλη. Για παράδειγμα, ας πούμε, ο Κούης ναι, δεν έφυγε από τον Άρη ποτέ. Δεν μπορούσε να πάει σε άλλη ομάδα. Μπορούσε να πάει σε άλλη ομάδα. Οχταετίες και δωδεκαετίες, όπως τα λέγανε, άντε φύγε. Ο Κούης, ας πούμε, είναι δεμένος, ας πούμε, με τον Άρη. Ενώ τώρα οι φετινοί παίχτες, να είδες παράδειγμα, το Βέλεθ. Πες τα για να κλείσουμε κιόλας, ναι. Την έκανε κατευθείαν, προσφυγές, έκανε ναι, τα τελευταία παιχνίδια γλιστρούσε, σαν να ήταν μεθυσμένος έπαιζε. Ναι, ναι. Πού να δεθούν. Λοιπόν, αυτά, καλή συνέχεια. Να είσαι καλά, Κλεμμένε μου, να είσαι καλά. Χτύψε κουδού. Πολλά έχει να πει ο Κλεμμένε. Νίκο, τι γίνεται. Ανησυχία διακρίνω. Για να δούμε λοιπόν, κορυφώνεται αγωνία. Χτύπησε. Ταρανταραν. Εντάξει, όλα καλά. Όλα καλά. Δεν φτάνουν όλα τα άλλα. Έχουν βάλει εδώ στο ΠΑΟΚ TV για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω γιατί. Να παίζει το ΠΑΟΚ Άρης ξανά και στην οθόνη παίζει αυτή η ματσάρα. Δεν φτάνει που την είδαμε την Κυριακή και ζήσαμε ένα πολύ γεμάτο. Ποιο στόχο, ρε φίλε. Σε παρακαλώ, ρε φίλε. Εγώ ήμουν στόχο προχθές και με σήκωνε στα 76-19 Ιουλίου. Εκτός όταν τον έβρεζε και τον έλεγα, με βάζει, αν με έβαζε, θα πήγαινα σε μια γωνία στο κόρνερ και θα καθόμουν εκεί 15 λεπτά έτσι. Εκεί στο κόρνερ, εκεί. Ο στόχος για τον Εσίτη, εσύ τα αριστερά, δεν είναι για τον Γιαννούλη. Για να δούμε. Ο Άρης θέση άμυνας. Ο Πάκ πολιορκεί την περιοχή του Κουέστα. Ο στόχο προσποιείται. Πάνε πατή στην περιοχή του Κουέστα. Στο πεσμένο τρακάρι. Άντε, γεια. Στο πεσμένο τρακάρι. Και φάουλ κιόλα υπέρ του Άρη. Άντε, γεια. Νίκο. Έλα. Δηλαδή, ρε φίλε, τώρα που τελείωσε το ποτάλι, τι θα λέμε. Για πε λίγο. Καλή ερώτηση. Εσύ πότε ξεκινά με το καλό. 10. Και 13 ανεβαίνουμε πάνω. Και πότε έχεις να παίξεις Ευρώπη πάλι με το καλό? 17 Σεπτεμβρίου. Α, έχεις δρόμο. Εγώ είμαι πολύ άνετος, φίλε. Ναι. 14 Αυγούστου αναβαίνετε πού, στα 3-5 πηγάδια. Ναι, ναι, ναι. Άρα, φίλε. Τις Νάουσες. Πού είναι τα φιλικά σαν Βιτζίλο, τη Μαρέμπε και δεν συμμαζεύεται, ρε φίλε. Τέλος πάντων. Το Πράτο, με τον Άρη στο Πράτο. Στο Πράτο, Πράβετ, ρε. Πράτο έχει και πάει και στο Πράτο. Άλλο Πράτο, άλλο Πράβετ. Ναι, το Πράτο είναι στην Ιταλία. Α, οκ. Okay. Το Πράβετ είναι στη Βουλγαρία. Στη Βουλγαρία. Ωραία. Πράτο ένα, Πράτο και το άλλο. Εντάξει, οκ. Ζέφελτ, φίλε. Ζέφελτ με Μπάγεβιτς. Βέβαια. Βέβαια. Όχι με μπάγκε, σήμερα δεν έχει κανένα ρεύμα που έχει μέσα με μπάγκε, αλλά έχει πέσει. Νόσο μεταξύ, ακούω του δικού μου όρου, μπορεί να πάρω τη Μασία, μπορεί να πάω από τη Μασία. Βγάζει σήμερα πάγκο από τη Μασία και λέει θα πάει 4-10 Αυγούστου. Ξενέρωσαν όλοι, πιστεύω. 6 μέρες, τίποτα. Ψίχουλα. Πάρε παίξτε και φιλικά, δεν χρειάζεται καν. Πάνε, έλα. Λίγο για να ξεφύγουν, να απομονωθούν, θα λέγαμε. Ναι, και μη φάνηκε καμιά ζέστη πολύ στο κεφάλι. Θα μου πει τώρα δεν μια εβδομάδα το θέμα. Νοάρι, δύο εβδομάδε γεμάτε, 13 με 27. Τι ωραία. Δεν χαρίζουν. Τι ωραία. Όπω φέτσι, είμαι πολύ συνδρομένη τώρα. Γιατί? Έδι. Η δική σου πρέπει να είναι πολύ. Η δική μου έχουν λίγο περισσότερο. Τώρα. Την άλλη Δετάρτη ξεκινάτε. Μέχρι να πάτε. Ναι. 30 Ιουλίου, πότε είναι. Ναι, την άλλη Δετάρτη. Ναι. Μέχρι να πούμε ότι πω, άιντε τελείωσε η τοξικότητα. Πάμε λίγο διακοπές να κάνουμε να ράνουμε. Τα λεφτά μας τι γίνεται το Νατάλο. Άιντε ξανά τώρα πάλι. Πολύ κακό. Ναι, ναι. Πάρα πολύ κακό. Καλά, δεν είναι για λήψη κιόλα. Όχι, αλλά και πάλι. Απλά ρε παιδί μου, εντάξει. Ο καθένα τη δουλειά του και τι άδειέ του κανονίζει ανάλογα με τη δουλειά που κάνει, έτσι δεν είναι. Okay. Για τους ποδοσφαιριστές τώρα αυτό το διάστημα του πάω και είναι ξενέρωτο. Σου λέει μέχρι να πάμε να κάνουμε κάτι πρέπει να γυρίσουμε. Τέλος πάντων. Ενώ του Άρη έχουν ακόμα, δόξα τω Θεώ. Μένουν ακόμα εδώ πέρα βέβαια. Ναι. Δεν φεύγουν δηλαδή. Μόνο 2-3 έχουν μόνο φύγει. Μόνο νόμιζα συνεπετωμένο σε φίλε στην Μύκονο εδώ και καιρό. Μπράβο του. Και ο Γαρεπίδης. Αλλά όχι, ήταν σήμερα Αθήνα με Άγγελο Χαριστέ. Μάλιστα. Ο Κάρι. Ο Σόουζα με τον Γκάμα είναι. Πέτυχαν και το Μάτος. Μύκονος κτλ. Λοιπόν, αυτά τα παιδιά τα πέτυχαν ένα βράδυ στο Last Slice κάτω στο κέντρο. Ναι. Πολύ δυνατό του φέκι του γκάμα είναι. Ναι. Πολύ. Είναι καλή. Oh. Ναι, ρε φίλε. Δίπλα τρώγανε. Ναι. Ένα από αυτά τα παιδιά λίγο. Όχι αυτά τα παιδιά οι Λατινοαμερικάνοι, ήταν λίγο πιο άλλο. Ναι. Ήταν εκεί πέρα, τέλος πάντων. Ναι. Την πίνει. Όχι την πίνει, ρε παιδί μου. Σε καράκι έκανε. Α. Αυτό. Τέλος πάντων, θα σου πω στο διάλειμμα. Απλά δεν το δώσαμε και πολύ σημασία γενικότερα το παρεάκι όλο. Αρχικά το μάτι ολονών έπεσε στη γυναίκα του Γκάμα, στην Ξανθιά Καλονή. Και μετά λίγο ο ένας πήρε χαμπάρι, εσύ αυτή του Άρη είναι. Δηλαδή τον Γκάμα πρέπει να πήρε χαμπάρι. Ναι.
Και δεν του λες και ποδοσφαιρόφιλου, δηλαδή. Για να λέει, για να είπε... Όχι, ποδοσφαιρόφιλοι ήταν όλοι. Δηλαδή, ήταν τέτοιο το σοκ από την ξανθιά είναι πολύ ύπαρξη δυνατή. Που δεν μας ενδιαφέρει και τον γύρω-γύρω. Είναι η πιο δυνατή από όλες, νομίζω. Κάποια άλλη που μου κάνει εντύπωση ιδιαίτερα, όχι. Δεν... Καλά, και δεν έχει γίνει τέτοιο θέμα, ρε φίλε, στον Παουτάρε. Τώρα καλοκαίρι είναι, κάνε ένα. Δεν έχει Instagram. Δεν έχει Instagram. Θεούσα είναι, δει. Ούτε δεν την έχουμε πετύχει πουθενά. Θα έχει κανένα ύποπτο, δεν μπορεί. Του Ματίγια παίζει πάρα πολύ στο Instagram. Βέβαια, του Ματίγια δεν νομίζω να ακούει κιόλα. Του Ματίγια είναι πολύ πλάστικ η σύζυγο. Okay. Καλώ παίξω Ματίγια, έμπειρο. Το θε, ε? Εγώ ναι. Εγώ τον έπαιρνα. Για λύση στο. Πώ το λένε, βάθο στο πάγκο και τέτοια. Μια χαρά. Για βάθο στον πάγκο και εγώ τον θέλω. Μια χαρά. Για βασικό σου που δεν έχει. Ούτε πολλά λεφτά. Εντάξει, 32 για σένα. Για σένα δεν είναι πολλά τα λεφτά. Για μένα είναι. Εντάξει, αν είναι 300, επειδή μου δεν θέλει. 280. Τι είναι τώρα, σιγά. Για τον Άρη δεν είναι και λίγα. Οκ. Για σένα είναι μια χαρά. Δηλαδή, να πώς το λένε, να το βάζεις να φύγει τα το συμβόλαιο του Βέρμπου από πάνω σου. Ναι, να το ωραία, και να πεις ότι ψάχνω ένα ακόμα, ρε παιδί μου, να έχω. Ναι. Ωραία, μια χαρά είναι. Sorry κιόλας. Μπορεί να κάνω λάθος, ξέρω εγώ. Εμένα μου αρέσει πάντως. Εντάξει. Από όλους όσους έχει ο Άρης, εγώ αυτόν θα ήθελα. Για βάθος στον πάγκο το θέλω κι εγώ. Και μου αρέσει γιατί είναι και λίγο, είναι λίγο κοπριτάκος, ρε παιδί μου. Είναι λίγο ποδοσφαιρικός. Είναι κοπρίτης, είναι. Ναι, κλωτσάει, μιλάει, κάνει ράνι. Εντάξει, μια χαρά. Τα έχει τα νεύρα μέσα στο παιχνίδι, τα έχει ο συγκεκριμένος. Ναι. Καλά χτυπήματα έχει. Έχει, αυτό δεν μπορώ να πω τίποτα. Τα χτυπήματά του είναι πάρα πολύ καλά. Αυτό σου λέω. Αφού έχει τον Πασχαλάκη εκεί πέρα. Αφού τον Πάκο του Μαωρίου, δεν θα τον κρατήσετε. Άστα, Πασχαλάκη. Δεν θα τον κρατήσει. Δεν θα τον κρατήσει τώρα, θα δει. Ξέρω εγώ. Αποκλειστικό. Εγώ θα τον κρατήσει. Όχι, ρε, θα μιλήσει σε κάποια φάση. Πόσο χρόνο είναι. Καλά, κοιτάξτε, ο Πάκο από τη φάση πρέπει να αποφασίσει θα κάνει με το Φερέιρα. Άμεσα τώρα, σήμερα, αύριο. Κάτσε, αφού λένε θα μείνει. Ναι, πρέπει να το πει ο Πάκο όμω. Μα από τον Πάκο δεν βγαίνει, θα μείνει. Ναι, δεν έχει πολύ. Τι να σου πω. Και αναλύσω φάτε. Νίκο. Όλα αυτά και πολλά περισσότερα θα τα ακούσετε μέχρι και τις 9. Pop. Εδώ στον αθλητικό Λίμπερο 107,4. Πάμε κατάσταση. Στο ΠΑΟΚ 24 με τον Νίκο Μοσκοβίτη, τον επιτελάρχη. Σωστά. Τι έχω γίνει. Νίκο. Μάλιστα. Νίκο, τι γίνεται. Νίκο, κάνει YouTube ανοιχτό, έχεις. Όχι. Νίκο. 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 Α, καλά. Καλά. Άντε, καλά. Λοιπόν, αυτά με αυτή τη μικρή παρέμβαση. Και πάλι αύριο, λίγο μετά τις 6.30, εδώ πέρα στην αγαπημένη σας συχνότητα. Μην φύγετε, ΠΑΟΚ 24 για τους λάτρες του ασπρόμαυρου μέχρι και τις 9, όλο το ρεπορτάζ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια σε όλους.